Τιμίου Πρεσβυτερίου της εν Χριστώ διακονίας, παντός του κλήρου και του λαού του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ της Αγίας Μονής ταύτης και της Αγίας Πολεως ταύτης, πάσης Μονής Πολεως και χώρας, και των πιστικούντων εν αυτές, του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ εκκλησίας αέρων, εφορίας των καρπών της γης, και καιρών ειρηνικών, του Κυρίου δεηθόμεν. Υπερπλεόντων, οδηπορούντων, νοσώντων, καμνώντων, εκμαλώτων, και της σωτηρίας αυτών, του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρτουριστην ημάς από πάσης θλίψεως, οργής, κινδύνου και ανάγκης, του Κυρίου δεηθόμεν. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός, εις συγχαρητή. Της Παναγίας Αχράντου, υπερευλογημένης, εν δόξου δεσποίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες, εαυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωήν ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα.
Amen.
επίβλεψον εξ ουρανού και είδε, και επίσκεψε την άμπελον ταύτη, και κατάρτισε αυτή, ειναι φύτευσε η δεξιά σου. وتعهد هذه الكرمة واصلحها، فإن يمينك غرستها.
Θεοφίλου, Μακαριωτάτου, Θεοτάτωτε και Παναγιωτάτου, Πατρός ημών και Πατριάρχου, της Αγίας Πόλεως Ιερουσαλήμ και πάσης Παλαιστίνης, Συρίας, Αραβίας, πέραν του Ιορδάνου, Κανά της Γαλιλαίας και Αγίας Υιών, πολλά τα έτη.
Έτοιμοι